Καλησπέρα σε όλες και όλους. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα σε όλους μας. Ευχές έδωσα προχθές. Δεν χρειάζεται να ξαναδίνουμε ευχές. Ευχόμαστε σε όλους τους νέους δημοτικούς συμβούλους και στις προεδρίνες και στους προέδρους καλή επιτυχία στο έργο τους. Με πρόλαβε ο κ. Μανώλας πριν, που είπε για ήρεμα Χριστούγεννα, όπως και ο διπλανός μου, ο πρώην δήμαρχος, ο κ. Λαγδάρης. Και εγώ, επειδή θέλω ο κ. Παραλικίδης και ο κ. Μανώλας να κάνουν καλά Χριστούγεννα, δεν θα επεκταθώ σε πολλά θέματα, γιατί πιο πολύ αφορούν εμένα και εμάς, σαν Δημοτική Αρχή, αυτά που θα αντιμετωπίσουμε από το 2024. Έχω στείλει ένα αίτημα να μας απαντήσετε, κύριε Δήμαρχε, το μεταβιβάσετε στον κύριο Αντιδήμαρχο. Μίλησα με τον κύριο Αντιδήμαρχο, με είπε ότι θα σας απαντήσει ο κύριος Δούρος. Ο κύριος Δούρος εδώ και 2-3 χρόνια λέει ότι εγώ δεν είμαι γραφείο κίνησης, απαξιώνει τα πάντα, τα έγγραφα δείχνουν ότι είναι στο γραφείο κίνησης, αυτός δείχνει άγνοια. Όσο για μένα, είχα παραιτηθεί, αν θυμάστε, είχα στείλει 3 παραιτήσεις και παραιτήθηκα από το γραφείο κίνησης γιατί κάτι δεν μου άρεσε. Έβλεπα τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον τότε και σημερινό και νυν, τον κύριο Παραλικίδη, θα κάνουμε δεξαμενή, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Εγώ ακόμα και σήμερα μπετόνια. Όχι, είναι ερωτήματα που θέλω να με απαντήσουν. Απλά κάνω ένα πρόλογο μικρό για δευτερόλεπτα, 59 είναι τα δευτερόλεπτα, να μπω στο θέμα του κυρίου Παραλικίδη. Μπετόνια και τότε, μπετόνια και τώρα. Δεν κατάλαβα. Πού είναι. Εδώ αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι ή μία ερώτηση στον κύριο Δήμαρχο. Όχι, είναι πολλά. Πόσο χρόνο έχω στη διάθεσή μου να τα τρέξω όλα. Πόσο. Στην διάθεσή σας, ναι. Κανονικά ως μη φορέας 3 λεπτά. Ωραία. Χρονομετρήστε από τώρα. Ναι. Μπετόνε και τότε, μπετόνε και τώρα. Ένας στόλος χαλασμένος που θα τον αντιμετωπίσουμε. Το τραχτεράκι. Να μην βάζω, τα έχω γραμμένα εδώ, αλλά και τα ξέρω απ' έξω. 3 λεπτά δεν είπατε, γιατί μην κοιτάτε, Πρόεδρε. Εδώ θα τα αντιμετωπίσω εγώ. Ο κόσμος θα δει χρέος το 2024 στο Lamborghini, στο Bobcat, στις τσάπες, στο GCP, σε όλα τα αυτοκίνητα. Ξέρω πολύ καλά τι λέει ο κύριε Μανώλα. Ας μας απαντήσει ο κύριος Παραλικίδης, αν θέλει. Περιμένω σε ένα έγγραφο. Οι λεπίδες ξέρω ότι δεν είναι στο Δήμο αυτή τη στιγμή στο γκαράζ. Μπορεί να απαντήσει ο κύριος Παραλικίδης ή ο κύριος Μανώλας. Μήπως χρωστάμε λεφτά σε αυτούς που καθάριζαν χιόνια και οι λεπίδες που πολυδιαφημιστήκανε τότε είναι στα σπίτια ορισμένων δημοτών. Τι λέτε, κύριε. Τι λέτε, κύριε. Λοιπόν, η ανοχή έχει τα όρια της. Καταλάβατε, η ανοχή έχει τα όρια της. Το πετρέλαιο, κοιτάξτε, θα απαντήσετε. Όσα δεν απαντήσατε προεκλογικά, είσαστε υποχρεωμένοι να απαντήσετε όταν θα γίνουν ερωτήσεις εδώ πέρα. Τι λέτε τώρα. Χαίρομαι που σας έφερα την κατάσταση. Μα γιατί είσαστε παράλογος. Όταν οι καταναλώσεις της βενζίνης συνεχώς πέφτουν. Λοιπόν, τελείωσε. Μπορείτε να κάνετε μόνο ερωτήσεις. Λοιπόν, θα απαντήσω στους θεσμικά και από εκεί και πέρα τέλος. Ερωτήσεις. Ωραία. Περιμένω να με απαντήσουν για τις λεπίδες. Πού είναι οι λεπίδες σήμερα. Ο στόλος, ποια αυτοκίνητα είναι χαλασμένα αυτή τη στιγμή. Να μας απαντήσει ο κύριος Μανώλας, που το έμαθα στην Αθήνα εγώ χθες που ήμουνα 3 μέρες, ότι πήρε, λέει, ορκωτό λογιστή ή πήρε εσωτερικό έλεγχο. Γιατί, κύριε Μανώλα, πήρατε εσωτερικό έλεγχο όταν η ίδια επιτροπή, οι ίδιοι επιθεωρητές που ήρθαν είχαν κάνει υπόδειξη ότι τα λάθη που είχε κάνει η προηγούμενη διοίκηση, γιατί έτσι έλεγαν αυτοί και μπορεί να είναι και σωστό, τα κάνατε κι εσείς με όλα αυτά και φάγαμε, ή ήρθε, εγώ άμα θα είμαι χωριάτης σε ορισμένες λέξεις, ήρθε ένα χρέος 315.000 και πρέπει να τα πληρώσει η Δημοτική η επόμενη. Γιατί βγήκαμε από το πράσινο σημείο και απεντάχθηκε το πράσινο σημείο και χάσαμε 700.000. Αυτά τα έμαθα εγώ προσωπικά και στην Αθήνα χθες. Με δικές σας ενέργειες, κύριε Μανώλα, δεν ήρθαν οι επιθεωρητές εδώ. Εσείς την ίδια επιτροπή που είχε ο κύριος Λαγδάρης και ο κύριος Πολύζος, ή ο Πολύζος, όχι ο κύριος, ο αείμνηστος δεν είναι πλέον εδώ. Την ίδια επιτροπή δεν έχετε αυτή τη στιγμή. Εάν εγώ ψάξω και βρω, θα γίνω εγώ, θα πέσω στο είδος το δικό σας, να χρεώσω το Δήμο με 1 εκατομμύριο. Ρωτάω. Λοιπόν, δεν είναι θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Πολλά είναι εδώ μέσα που τα έχω γραμμένα, που τα ξέρω εγώ προσωπικά. Κουράσαμε τον κόσμο με τα νούμερα. Όσο για το άδειο,
Προκάλεσα τον κύριο Μανόλα και στις ομιλίες, γιατί το διακυβάλλει. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε, τελείωσα τα 3 λεπτά να ξέρω. Μα με διοκόψατε 5 φορές μέχρι τώρα. Μπορεί να με φέρει η οικονομική υπηρεσία, η κυρία Πατσούρα ή ο κύριος Μανόλας, μία απόδειξη που χρεώθηκε με σούπερ πετρέλαιο ο Δήμος? Μία! Αυτά θα σας τα απαντήσει μπορεί. Η οικονομική. Μα το προκάλεσα και στις ομιλίες, το προκαλώ και εδώ δημόσια. Μπορεί να μας φέρει μία απόδειξη? Μάγκας ήμουνα που έβαζα άδειο στα αυτοκίνητα με 1,50 και χρεωνόταν το πετρέλαιο. Με φέρνετε σε πολύ δύσκολη θέση. Παρακαλώ, θα επανέλθουμε πρώτα ο Θεός αν μας αφήσει από αρχές του έτους. Θα επανέλθουμε από κάτω. Από τον νέο έτος θα έχετε κάποιον άλλον ο οποίος θα σας δίνει το λόγο. Λοιπόν, τελειώσαμε. Ο κύριος Δήμαρχος της απαντήσεις, ό,τι νομίζετε.